Καλημέρα! Καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι, γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Σήμερα θα μιλήσουμε για εκφράσεις που έχουμε με το ρήμα πέφτω και συγκεκριμένα με το τρίτο πρόσωπο αυτού, πέφτει. Ποιος πέφτει, τι πέφτει, θέλετε να μάθετε? Αν θέλετε, μείνετε μαζί μου. Πέφτει κάτι όταν είναι πάνω και κινείται προς τα κάτω. Πέφτει ένα αντικείμενο, κρατάω ένα στυλό στο χέρι μου και ούψ, έπεσε. Πέφτει επίσης βροχή, λέμε πέφτει δυνατή βροχή. Πέφτει χιόνι, χαλάζει, φυσικά φαινόμενα, καιρικά φαινόμενα δηλαδή. Αυτά είναι αυτά που είναι μάλλον λογικά. Τι άλλο όμως μπορεί να πέφτει? Μπορεί να πέσει κάποιος στη φωτιά. Πέφτω στη φωτιά για να σώσω κάποιον. Κυριολεκτικά μπορεί να το κάνει αυτό, για παράδειγμα, ένας πυροσβέστης, αλλά και μεταφορικά όταν θέλω να πω ότι κάνω τα δυνατά, μπαίνω σε δυσκολίες, σε προβλήματα για να βοηθήσω κάποιον, τότε λέμε πέφτω στη φωτιά γι' αυτό. Το βράδυ πέφτω στο κρεβάτι για να κοιμηθώ. Πολλές φορές λέμε και έπεσα ξερός, όταν κάποιος είναι πολύ κουρασμένος. Ξερός, έπεσα ξερός και κοιμήθηκα ή έπεσα ξερή και κοιμήθηκα. Πέφτει κάποιος ξερός και όταν πέσει απότομα. Ας πούμε κινείται στο δρόμο και παθαίνει κάτι, ζαλίζεται και πέφτει. Λέμε, εκεί που περπατούσε έπεσε ξερός. Στα καλά κακούμενα, χωρίς να το περιμένει κανείς. Όταν θέλω να παρακαλέσω για κάτι, τι κάνω? Πέφτω στα γόνατα. Πέφτω στα γόνατα. Σημαίνει ζητάω κάτι, παρακαλώ για κάτι. Αλλά η λέξη πέφτω μπορεί να χρησιμοποιηθεί και μαζί με τη λέξη μούτρα. Μούτρο είναι το πρόσωπο, μία άλλη λέξη για το πρόσωπο. Τη χρησιμοποιούμε στην αργό, όχι τόσο στην καθημερινή γλώσσα, αν και μπορεί κάποιος γονιός να πει στο παιδί του πλύνε τα μούτρα σου, είναι βρώμικα, έφαγες σοκολάτα και είναι βρώμικα. Συνήθως λέμε πλύνε το πρόσωπό σου. Όμως έχουμε την έκφραση μου έπεσαν τα μούτρα. Αυτό το λέμε όταν θέλουμε να πούμε ότι ντραπήκαμε πάρα πολύ για κάτι. Όταν κάποιος ντρέπεται, χαμηλώνει το κεφάλι του. Είναι σαν να κατεβαίνει το πρόσωπό του κάτω. Γιατί κάνεις τέτοια πράγματα στο σχολείο? Πήγα να μιλήσω με τους καθηγητές σου και μου έπεσαν τα μούτρα με αυτά που άκουσα. Ένα παράδειγμα. Όμως, αν πω έπεσα με τα μούτρα σε κάτι, σημαίνει ότι ασχολήθηκα πάρα πολύ εντατικά με αυτό. Έχω εξετάσεις σε μία εβδομάδα. Έπεσα με τα μούτρα στο διάβασμα. Σκεφτείτε ότι έχετε το βιβλίο και είναι το κεφάλι σας, το πρόσωπό σας μέσα στο βιβλίο. Έπεσα με τα μούτρα. Όχι μόνο για το διάβασμα, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για οποιαδήποτε δραστηριότητα κάνουμε με μεγάλη ένταση. Τελευταία άρχισε να γυμνάζεται. Όχι απλά γυμνάζεται, έπεσε με τα μούτρα. Κάθε μέρα γυμναστική. Περίεργο. Μπορεί κάτι να μας πέσει βαρύ. Για παράδειγμα, τρώμε το μεσημέρι και τρώμε πολύ ή τρώμε ένα φαγητό που είναι δύσκολο να το χωνέψουμε. Και δυσκολευόμαστε πραγματικά να το χωνέψουμε, οπότε λέμε μετά από κάποιες ώρες μου έπεσε βαρύ το φαγητό.
μου έπεσε βαρύ, έπεσε στο στομάχι μου σαν ένα βάρος που δυσκολεύεται το στομάχι μου να επεξεργαστεί. Μπορεί εκτός από το φαγητό να μας πέσει βαριά και μία κουβέντα, μία προσβολή θα μας κάνει κάποιος, θα πει κάτι το οποίο θα θίξει την προσωπικότητά μας. Οπότε λέμε αυτή η προσβολή μου έπεσε πολύ βαριά. Τι άλλο μπορεί να μας πέσει? Μπορεί να μας πέσει το φλουρί στη Βασιλόπιτα. Καθώς κινούμαστε προς το χειμώνα και την πρωτοχρονιά, ξέρετε ότι στην Ελλάδα ένα από τα έθιμα που έχουμε της πρωτοχρονιάς είναι ένα μεγάλο κέικ, μια βασιλόπιτα τη λέμε, όπου μέσα υπάρχει ένα νόμισμα. Όποιος κερδίσει το νόμισμα είναι ο τυχερός της χρονιάς. Δεν είναι πια φλουρί, όμως εξακολουθούμε να λέμε το φλουρί. Μου έπεσε το φλουρί στη Βασιλόπιτα. Ή σε ποιον έπεσε το φλουρί? Όταν μοιράζουμε κάτι και θέλουμε να πούμε πόσα κομμάτια, πόσα μέρη από αυτό αντιστοιχούν στον καθένα, λέμε τι μας πέφτει. Κόβουμε μία πίτα, με παράδειγμα, μία τυρόπιτα, μία σπανακόπιτα, την κόβουμε σε κομμάτια και μετράμε πόσοι είμαστε, μετράμε τα κομμάτια και λέμε μας πέφτουν 2 κομμάτια στον καθένα. Αντιστοιχούν δηλαδή. Μπορούμε να έχουμε 2 κομμάτια ο καθένας. Επίσης μπορεί να πέσει ο κλήρος σε κάποιον. Ο κλήρος, η κληροτίδα μπορεί να είναι ένα βάζο όπου έχουμε μέσα χαρτάκια, ας πούμε, γιατί θέλουμε να βρούμε ποιος θα κάνει κάτι ή ποιος θα κερδίσει κάτι. Αυτό είναι ο κλήρος. Για παράδειγμα, πρέπει να πάει κάποιος να κάνει τα ψώνια. Κανένας δεν μπορεί. Εγώ είμαι η μόνη που έχω λίγο χρόνο σήμερα. Λέω, σε μένα έπεσε ο κλήρος να κάνω τα ψώνια, τελικά. Δεν είναι πραγματικά ότι βάλαμε κληροτίδα, αλλά τελικά εγώ είμαι αυτή που θα το κάνω. Σε μένα έπεσε ο κλήρος. Έχουμε και ένα τραγουδάκι που λέει «Ο κλήρος πέφτει στο γενναίο». Ένα παιδικό τραγουδάκι. Αν θέλετε ακούστε το, θα ψάξω να το βρω και να το βάλω κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Όταν απογοητεύομαι για κάτι ή όταν μαθαίνω ότι δεν είναι έτσι όπως το νόμιζα, μπορεί να πω έπεσα από τα σύννεφα. Αλήθεια. Έφυγε. Έπεσα από τα σύννεφα. Παραιτήθηκε από τη δουλειά. Έπεσα από τα σύννεφα. Δεν το περίμενα αυτό. Κάποιος ο οποίος με απογοητεύει πέφτει στα μάτια μου. Με αυτό που έκανες έπεσες στα μάτια μου. Με απογοήτευσες σημαίνει αυτό. Μία έκφραση που έχουμε είναι το πότε πέφτει. Πότε πέφτει ημερολογιακά κάτι. Για παράδειγμα, μπορεί να ρωτήσω πότε πέφτει το Πάσχα φέτος. Το φέτος πέρασε. Πότε πέφτει το Πάσχα το 2024. Σημαίνει σε ποια ημερομηνία θα είναι αυτό. Επειδή το Πάσχα είναι μια κινητή γιορτή, γι' αυτό αναρωτιόμαστε πότε πέφτει, πότε θα είναι. Εκτός από το πότε, μπορώ να ρωτήσω και πού πέφτει κάτι. Και δεν εννοώ πού πέφτει ένα αντικείμενο, σε ποιο σημείο πέφτει, αλλά εννοώ πού βρίσκεται. Για παράδειγμα, είμαι στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο και θέλω να πάω στην Καλαμαριά. Αλλά είμαι πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω την πόλη και ρωτάω, συγγνώμη, πού πέφτει η Καλαμαριά, πού βρίσκεται, προς τα πού πρέπει να πάω. Έχουμε ραντεβού με μία φίλη μου και το ραντεβού είναι, για παράδειγμα, στην άλλη άκρη της πόλης. Εγώ δεν έχω πολύ χρόνο, αλλά θέλω να πάω στο ραντεβού και λέω, μου πέφτει λίγο μακριά αυτό, δεν θα προλάβω. Μήπως να συναντηθούμε σε κάποιο άλλο μέρος, πιο κοντά, πιο κεντρικά ίσως. Έχουμε και την έκφραση «την πέφτει».
την πέφτει κάποιος σε κάποιον. Ας πούμε, ο Γιώργος την πέφτει στη Μαρία. Αυτό μπορεί να σημαίνει δύο πράγματα. Μπορεί να σημαίνει ότι την βλέπει, την προσεγγίζει, την πλησιάζει ερωτικά, την πέφτει σε κάποιον, την πέφτει η Σοφία στον Κώστα, σημαίνει τον προσεγγίζει ερωτικά, αλλά μπορεί να σημαίνει και επιθετικά, ότι κάποιος έχει άσχημες διαθέσεις. Μου την έπεσε πολύ άσχημα, μου είπε πράγματα που δεν περίμενα, δεν ήθελα να ακούσω. Έπεσα μέσα, τελικά έτσι ήταν τα πράγματα. Έπεσα μέσα σημαίνει μάντεψα σωστά. Είδες που τελικά είναι καλός ο καιρός. Πάλι έπεσε μέσα η πρόγνωση. Πάλι έπεσαν μέσα οι μετεωρολόγοι. Είχαν δίκιο. Το βρήκαν. Το μάντεψαν. Δεν μαντεύουν, μάλλον υπολογίζουν οι μετεωρολόγοι. Δεν μου πέφτει λόγος. Σημαίνει ότι δεν έχω λόγο εγώ για να μιλήσω για αυτό το πράγμα. Για παράδειγμα, ο Νίκος και η Κατερίνα θα παντρευτούν. Απίστευτο. Γιατί θέλουν να παντρευτούν αυτοί οι δύο, δεν ταιριάζουν, μπλα μπλα μπλα. Και λέω εγώ, και εσένα δεν σου πέφτει λόγος. Αυτοί θέλουν, ας το κάνουν. Εσένα δεν σου πέφτει λόγος. Αν πέσει στα χέρια μου, αλίμονό του. Πέφτει στα χέρια μου κάποιος όταν φτάνω να τον έχω κοντά. Μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε έτσι, απειλητικά δηλαδή, πρόσεξε μην πέσει στα χέρια μου. Να δεις τι θα σου κάνω. Αλλά μπορεί να μην έχει και καθόλου έτσι, επιθετική και αρνητική έννοια. Για παράδειγμα, χρειάζομαι αυτό το βιβλίο, το έχεις? Όχι, αλλά αν πέσει στα χέρια μου, αν φτάσει σε μένα, δηλαδή, θα σου το δώσω. Θα θυμηθώ ότι μου το ζήτησες και θα σου το δώσω. Ανακοίνωσε την απόφασή του και όλοι έπεσαν να τον φάνε. Τι πράγμα είναι αυτό? Δηλαδή όλοι αμέσως του επιτέθηκαν. Ήταν πολύ αντίθετη με αυτό που αποφάσισε. Το πέφτω στα αρχαία ελληνικά ήταν πίπτο. Πέφτω, πίπτο. Συμβαίνουν συχνά τέτοιες αλλαγές συμφώνων στα ελληνικά σε βάθος χρόνου. Πίπτο, πουτου, πέφτω, φουτου, ανομοίωση το λέμε αυτό. Αλλά δεν υπάρχει λόγος να το ξέρετε, απλά να ξέρετε ότι είναι το ίδιο ρήμα, το πέφτω και το πίπτο, από το οποίο βγαίνει η λέξη πτώση, όταν κάτι πέφτει, έχουμε μία πτώση. Έχουμε πτώση στη γραμματική, ονομαστική, γενική, αιτιατική και κλητική και δίνει και πολλά σύνθετα η λέξη πτώση. Κατάπτωση, σύμπτωση, το παράπτωμα, το σύμπτωμα επίσης, αλλά αυτά ίσως μια άλλη φορά. Θα κλείσω αυτό το βίντεο με μια πολύ όμορφη λέξη. Η λέξη αυτή είναι το πεφταστέρι. Αν έχετε βρεθεί σε ανοιχτό χώρο, μακριά από τα φώτα της πόλης, το καλοκαίρι που ο ουρανός είναι ανέφελος, ο καιρός είναι έθριος, μία νύχτα έναστρη, ειδικά τον Αύγουστο στην Ελλάδα, θα δείτε πολλά αστέρια στον ουρανό να πέφτουν, να διαγράφουν μία πορεία. Όταν πέφτει ένα αστέρι, κάνουμε μία ευχή και ελπίζουμε ότι θα βγει αληθινή. Αυτά τα αστέρια που πέφτουν τα λέμε πεφταστέρια. Συμβαίνει κι εσείς να έχετε την ίδια συνήθεια? Όταν βλέπετε ένα αστέρι να πέφτει, κάνετε μία ευχή? Αν θέλετε, μοιραστείτε το μαζί μας. Να είστε καλά, να είμαστε όλοι καλά και να τα πούμε και την επόμενη φορά.
Σας χαιρετώ για σήμερα. Γεια σας.